μεγάλη στιγμή για μια πανελλήνια φάση για το δεύτερο της πέρυσης. Δεν είναι βασικό τελικό. Κοιτάξτε να δείτε, δεν είναι η πρώτη φορά που ο Δήμος Πτολεμαΐδος διοργανώνει μαζί με την Ομοσπονδία τελική φάση του Πανελληνίου Πρωταθλήματος. Και δράτω της ευκαιρίας θέλω να ευχαριστήσω τον Δήμαρχο και το Δημοτικό Συμβούλιο για τη μεγάλη του προσφορά στο άθλημα. Θέλω να πιστεύω ότι η φιλοξενία ήταν άψογη, η αγωνιστική παρουσία των ομάδων ήταν πάρα πολύ καλή, το επίπεδο δηλαδή ήταν πάρα πολύ υψηλό, και να ευχηθώ σε όλους καλό Πάσχα, υγεία και του χρόνου να κάνουμε άλλη μια διοργάνωση εδώ στο πόλο. Άρη, για μια σκραβαστική 4 μέρες το handball χτύπησε εδώ στην Πτολεμαΐδα. Το είδατε και μόνοι σας ότι ήταν μια πραγματική γιορτή. Πιστεύω ότι έγιναν πολύ δυνατά παιχνίδια. Όλες οι ομάδες ήταν με την καλύτερη προετοιμασία τους. Έδωσαν τα πάντα. Πιστεύουμε ότι είναι το μέλλον του ελληνικού handball αυτό που είδατε. Ευχαριστούμε για άλλη μια φορά τον Δήμαρχο Πτολεμαΐδους, αυτή τη φιλόξενη πόλη που εδώ και τόσα χρόνια δεν φιλοξενεί μόνο το handball αλλά και άλλες αθλητικές. Πραγματικά τους ευχόμαστε πάντα να έχουν τέτοιες διοργανώσεις, πάντα επιτυχίες σε όλες τις ομάδες και ευχόμαστε σε αυτά τα παιδιά κάποια στιγμή να στελεχώσουν και τις εθνικές μας ομάδες. Ο Μάρκος Κέργας είναι από τις αντίναμες ομάδες κάθε χρόνο. Εμείς τελειώσαμε το πρωτάθλημα αυτό όπως και πέρυσι στην 7η θέση. Είμαι ευχαριστημένος γιατί ο Όμιλος Νικόλου είπε και χθες που ήταν η συνέντευξη ήταν αρκετά δύσκολος. Θα μπορούσαμε από την άλλη την Όμιλο αν ήμασταν θέση. Αυτό δεν έχει σημασία, τα παιδιά παίξαμε πάρα πολύ λάθος, πάθος. Αλλά θα μπορούσαμε να πάμε καλύτερα όχι μόνο γι' αυτό, γιατί έχουμε κάποιο στο παιδί με τον Τρομερδινό